βίντεο σήμερα έχω ενημερωθεί ότι θα βοηθήσουμε τον Άρα να κάνει ένα βίντεο για να που θα ρωτάει, θα βάζουν challenge οι φίλοι σου. Έλα. Έλα, κάνω ένα βίντεο τώρα. Θέλω να μου πεις τι challenge θέλεις να κάνω. Το challenge που θέλω να κάνεις είναι ότι πρέπει να σκοτώσεις 5 άτομα headshot με Uzi. Ωραία. Λοιπόν, το έχουμε. Ξεκινάμε από τώρα. Ναι, πήγαινε. Ναι. Λοιπόν, άντε για φίλε. Τι είναι αυτό? Jason, φύγε από εδώ. Κούντο σου, είμαστε καλοί. Στο πώς σταματήστε. Καλώς. Κάνουμε την μακριά που και Έλα εδώ, έλα εδώ. Τι κάνεις, αν δεν να το το πάλι κάνει. Είναι για πάμε δύο. Πώς έχεις κάνει άρα? Ένα kill μέχρι τώρα, ρε μπρο. Και πάλι. 2 HP με πάλι. Οκ. Πάμε με δεξιά να τραβούμε. Έχω άκρη. Ευτυχώς δεν μείνε. Κάπου τα κυνήγαγε. Λίγο δεν έρθει. Καλώς έκανε και να σκοτώσει. Μάνο, βοήθα ρε μαλάκα, τι κάνει. Δεν μπορώ να βαρέσω τον MTI. Μη βάζεις γιατί βάζει κουλ. Τι γουλ, ούτε γουλ. Τι με βαράει τότε θα του. Πες κάθε θέμα, μάλλον δεν θα δεχμώ. Λακαλιαδόρ. Έλα, δεν βαρά γουλ. Όχι εμένα. Να το δείξω. Όχι εμένα ρε. Μπράβο. Κάτσε εδώ και να πας στο βίντεο. Γιατί δεν έχω δει. Να κάνει κάτι. Λακα. Τι κάνει ρε φίλε, θα μιλήσω στο Τετζέτ. Τετζέτ. Τετζέτ ρε. Ναι, ρε μπρο, δεν έχω δει να κάνει κανένα κιλό άρα. Εκεί είναι. Δεν θα κάνω το κόλλο. Ακούω της αστυνομία. Το χωρίς να κάνει. Τι είναι εκεί πέρα? Μπορώ να φωτίσεις το Δεν είναι. Έλα, δεύτερος πλέον. Bro, please me. Μπρο, please, μη πάτε. Ελάτε, γεια σας παιδιά. Ποιος θέλετε να σκοτώσετε? Κάνε βοήθεια. Όλοι διαφημίσεις τους βάλανε. Πάρε τον, έτσι κάνει εκεί. Πού είναι? Καρανάσης. Ο Καρανάσης πού είναι? Είναι Καρανάσης. Θέλω σου. Σε ένα άτομο 2 φορές. Μπρο. Κοίτα τι κάνει. Τους βάζει. Τους σκοτώνει. Να, καλό, σπία μου. Ρε φίλε. Το κάνες. Ναι, έκανα. Μπράβο. Ωραία, κάτσε να κλείσω κι εγώ. Θα του πω και το δεύτερο challenge. Να δούμε ποιο θα είναι. Δεν ξέρω ακόμα. Λοιπόν, πάνω δεύτερο και τελευταίο challenge για μένα από σένα. Λοιπόν, πες μου τι θα είναι το επόμενο challenge. Αυτή τη στιγμή πόσες μπαζούκες έχεις? Αυτή τη στιγμή έχω 0 βαζούκα. Πες μου με κάτι άλλο τουλάχιστον. Κάτι άλλο? Κάτι με δίγανο. Θα σου έλεγα να μαζέψεις 10 μπαζούκες. 10. Ναι, από gunfight και τέτοια.
Ωραία, εντάξει, πάω κάμπο. Έλα, bye. Πάει καφέ. Παιδιά, αυτό ήταν το τελευταίο μου challenge. Αντίο. Ελπίζω να ξαναγίνει κάτι τέτοιο. Φτιάξτε σύντομα να κάνω κι εγώ ένα τέτοιο βίντεο. Ναι, είναι πολύ φαίλα τα χώρες. Έχω 10 μπαζούκες. Το έκανα, μπες μέσα.